επιλογή. Να ευχαριστήσω προσωπικά και τον ποιητή Βύρωνα Λεοντάρη, γιατί με δίδαξε με το παράδειγμά του πέρα από ότι η ποίηση, πέρα από έντεχνος λόγος, είναι και στάση ζωής. Θα σας κουράσω να σας διαβάσω λίγες σκέψεις για την ποίηση. Κάθε ποίημα μοιάζει με το σημείο ενός αυτόχειρα. Αποτελεί μια προσπάθεια του ποιητή να κλείσει τους λογαριασμούς του πριν την πράξη, να δώσει τη δική του επίσημη εκδοχή του βίου του και να πει αυτό στην τελευταία λέξη. Όμως, όσο και αν προσπαθήσουμε να κρύψουμε το πρόσωπό μας πίσω από τον τοίχο της ποίησης, πίσω από τις λέξεις, μέσω ρηγμάτων που κάποιος τεκτονικός σεισμός άνοιξε κάποτε στην ύπαρξή μας, θα φανερώνεται, έστω και αποσπασματικά, το πρόσωπό μας που αποστρεφόμαστε και στο οποίο ο καθένας μπορεί να αναγνωρίσει το πιο αποθυμένο εαυτό του. Το ποίημα, μέσα από τα χάσματά του, αφήνει κερκόπρωτες να αλωθεί, αλλά και να αλώσει. Γι' αυτό και η ποίηση δεν απευθύνεται σε κανένα κοινό, σε αυτόν τον απρόσωπο όρο, αλλά μιλά με σπασμένα ελληνικά ή με χτυπήματα πίσω από τον τοίχο, στον καθένα προσωπικά. Σε μια εποχή όπου η ποίηση καλείται να είναι ανοιχτή, φιλική στο περιβάλλον και παρηγορία, ας επιλέξουμε να κρατήσουμε την ποίηση κλεισμένη στον εαυτό της, εχθρική αλλά και τοξική, όπως ένα φάρμακο που ενώ μπορεί να θεραπεύσει, μπορεί να γίνει και φαρμάκι. Με άλλα λόγια, ας διατηρήσουμε την ποίηση μάχημη. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Επιτροπή για την τιμή, μεγάλη τιμή, τις εκδόσεις σε κάτι, τις εκδόσεις μου, τον Κώστα και τον Χρήστο Νικολάκη, για τον τρόπο με τον οποίο συνεργαστήκαμε. Είναι πολλοί αυτοί που θα ήθελα να ευχαριστήσω. Κάποιοι από αυτούς βρίσκονται εδώ και χαίρομαι γι' αυτό, αλλά πολλοί από αυτούς απουσιάζουν. Θα το ευχαριστήσω. Φυσικά κάτι τέτοιο δεν είναι πρωτόγνωρο για μας. Για τη γενιά μου η απουσία των φίλων έχει γίνει μέρος της δικής μας παρουσίας. Το πέρα τους έχει γίνει μέρος του δικού μας εδώ. Είμαστε η γενιά μεγαλωμένη στους γισέδες των αεροδρομίων, στις ξενόγλωσσες ηλεκτρονικές αιτήσεις για δουλειά και σπουδές κάπου μακριά, μετρώντας μέρες ανάμεσα σε ένα που βρίσκεσαι και σε ένα αδείο. Και εσύ βρίσκεσαι εδώ και λες τι κάνω, πώς ζω και πώς να γράψω. Περπατάς ανάμεσα στους απολυμμένους, στους ανέργους, στους αστέγους, στους τοξικοεξαρτημένους και τους ξεριζωμένους, μέσα στη διαστροφή των λέξεων. Άνθρωποι που ονομάζονται λαθρέοι, άξιες γυναίκες που ονομάζονται υγειονομική βόμβα, εγκληματικές συμμορίες ρατσιστών νεοναζί που βαφτίζουν πολιτικά κόμματα, η καταστολή που ονομάζεται προστασία, τα βασανιστήρια που ονομάζονται σοφρονισμός. Με ποιες λέξεις να γράψεις? Και να γράψεις για αυτά, να γράψεις με αυτά, να γράψεις παρόλα αυτά. Τελικά απλώς γράφεις. Και αν είσαι τυχερός, ο κόσμος που σου δόθηκε θα βρεθεί στις λέξεις. Σε όλες αυτές τις λέξεις που έρχονται από μακριά, που σου υπερθυμίζουν και σου επιβάλλουν ειλικρίνεια. Δεν μεγαλώσαμε εύκολα, φοράμε πάντα ρούχα κατοχικά, κρυώνει ακόμα η ψυχή μας. Καπνίζουμε εφημερίδες, μεθάμε με μελάνι, μας πνίγουν οι καπνοί και οι λέξεις μας στενεύουν. Ερχόμαστε πολύ μακριά. Αυτά γράφει ο Γεράσιμος Καρδόπουλος και είναι τόσο αυτά που έρχονται από μακριά. Πράγματα παλαιά και άλλα πρωτόγνωρα, πράγματα σκληρά και γεμάτα αγωνίες, μεγάλες χειμώνες και ελάχιστα καλοκαίρια. Κι όμως θα έρθει μια μέρα. Κάποια στιγμή θα έρθουν καλοκαίρια μεγάλες ανταγωνιστικές στα δικαιολογιά μας, αδέρφια μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.